Αποκάλυψη που ανατρέπει τα πάντα στην υπόθεση του Ποντένσε στον Ολυμπιακό. Γιατί ανησυχούν στο λιμάνι για το μέλλον του και πώς ο Βαγγέλης Μαρινάκης μπορεί να τον κρατήσει τελικά στο λιμάνι. Σήμερα θα αναφερθούμε σε δύο εξτρέμ, Τζόλι και Ποντένσε, για την ακρίβεια το μέλλον τους και την εμπλοκή ΠΑΟΚ, Γούλβς και Μασούρα. Όσον αφορά τον Χρήστο Τζόλι, ήταν καταπληκτικός στο εκτός έδρας 3-0 της Φορτούνα επί της Μπόχουμ στο πρώτο από τα δύο παιχνίδια του μπαράζ για το ποιος θα αγωνίζεται στην Bundesliga την σεζόν 2024-2025. Ο Έλληνας επιθετικός που κάνει μια μαγική σεζόν και είναι δεύτερος Ιωαννίδης με 24 γκολ και 10 assist σε 26 μάτς, ήταν μέσα και στα 3 γκολ της Φορτούνα ενώ είχε και δοκάρι. Ουσιαστικά η ομάδα του Ντίσελντορφ με ηγέτη τον Τζόλι καθάρισαν την Μπόχουμ και την άνοδο. Αυτό έμεσα θα βγάλει κερδισμένο τον ΠΑΟΚ και χαμένο τον Μασούρα. Πώς θα συμβεί αυτό? Η άνοδος της Φορτούνα ενεργοποιεί αυτομάτως την υποχρεωτική οψιόν αγοράς του από την Νόρουιτς ύψους 5 εκατομμυρίων ευρώ. Κατά συνέπεια, από τα χρήματα αυτά θα πρέπει να καταβληθούν 875 χιλιάρικα στον ΠΑΟΚ, που έχει κρατήσει 17,5% ποσοστό μεταπώλησης όταν τον πούλησε αντί 11 εκατομμυρίων ευρώ τον Αύγουστο του 2021 στα Καναρίνια. Τώρα όσον αφορά στον Μασούρα, η Μπόχουμ ήταν η πρώτη ομάδα που του κατέθεσε επίσημα μια πολύ αξιόλογη προσφορά και περίμενε την απάντησή του. Προφανώς και ο διεθνής Έλληνας περίμενε κι άλλες προσφορές, αλλά και να δει την κατάληξη της Μπόχουμ στο πρωτάθλημα της πριν αποφασίσει. Προφανώς και δεν θα ασχοληθεί μαζί της από την στιγμή που θα υποβιβαστεί. Για την υπόθεση Ποντένσε, η τελευταία πληροφορία που κυκλοφόρησε στην πορτογαλική πιάτσα Ατζέντιδον για το μέλλον του έρχεται με τοπική με αυτό που γνωρίζαμε και έχει επανειλημμένως γραφτεί. Συγκεκριμένα ότι δεν υπάρχει οψιόν αγοράς του από την Wolves ή ότι έχει παρέλθει προπολού η ημερομηνία που θα έπρεπε να ενημερώσουν πώς θα γινόταν χρήση της από τους ερυθρόλευκους. Έχει υποθεί βεβαίως πολλάκις πως ο Ολυμπιακός πλήρωσε στους λύκους 1,5 εκατομμύριο ευρώ loan fee για τον Ποντένσε και έβαλε ρήτρα εξαγοράς του για το καλοκαίρι του 2024, με τις απόψεις για το ύψος της να δίστανται από 5 μέχρι 6 εκατομμύρια ευρώ. Το σενάριο λοιπόν που κυκλοφορεί στην Ιβηρική και μας μεταφέρθηκε είναι πως δεν υπάρχει οψιόν αγοράς του στην πλευρά του Ολυμπιακού, εξού και όλη αυτή η ανασφάλεια των τελευταίων 2 εβδομάδων. Ακόμη πάντως και με αυτό το δεδομένο, αν ισχύει, εκτιμάται πως ο Βαγγέλης Μαρινάκης έχει τον τρόπο και το κανάλι που ακούει στο όνομα Μέντες, ο οποίος λύνει και δένει στο εν λόγω αγγλικό κλαμπ, μαζί με την ακλόνητη επιθυμία του Άσου για να συνεχίσει στον Ολυμπιακό πιέζοντας την Wolves, ώστε στο τέλος να υπάρξει happy end και χωρίς οψιόν, ενδεχομένως πάντως να χρειαστεί το ποσό να γίνει οκταψήφιο, ξεπερνώντας τα 10 εκατομμύρια ευρώ. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και like στο βίντεο για να ενημερώνεστε πρώτοι για τα νέα του Ολυμπιακού.